Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, θα ξεκινήσω με το τελευταίο θέμα που ανέφερε και στη δευτερολογία του ο κ. Μητσοτάκης, για το οποίο όμως δεν έδωσε απαντήσεις, και αναφέρομαι στο ξαφνικό άκρος μυστικό και άκρος επικίνδυνο, όπως αποδείχθηκε, ταξίδι του στην Ουκρανία και τη συνάντηση με τον Ουκρανό Πρόεδρο Ζελένσκι στην Οδυσσό. Ποιος ήταν τελικά ο σκοπός του ταξιδιού του κ. Μητσοτάκη? Σχετίζεται με την παρουσία του Αμερικανού ΙΠΕΞ στη Σύνοδο Ευρωπαίων Ηγετών στο Παρίσι πριν από λίγες ημέρες? Συνδέεται με την αγορά των F-35 και τη ρήτρα ανταλλαγμάτων έναντι αποστολής εξοπλιστικού υλικού από τη χώρα μας στην Ουκρανία? Αφορά σε προσωπικές επιδιώξεις και φιλοδοξίες, όπως γράφεται στον τύπο τις τελευταίες ημέρες? Τι ακριβώς συμβαίνει? Οφείλει ο κύριος Μητσοτάκης, και δεν το έκανε σήμερα, να ενημερώσει λεπτομερώς την εθνική αντιπροσωπεία. Σε κάθε περίπτωση, αντί να εμπλέκεται, κύριε Μητσοτάκη, τη χώρα μας όλο και πιο βαθιά στα συμφέροντα των Ηνωμένων Πολιτειών, οφείλετε να εργαστείτε για το συμφέρον της χώρας μας. Οφείλετε να εργαστείτε για την ειρήνη στην Ήπειρό μας. Και εμείς θα επιμείνουμε. Είμαστε ρητά και κατηγορηματικά εναντίον της επιθετικότητας και της βολής της Ρωσίας στην Ουκρανία, και είμαστε ρητά και κατηγορηματικά υπέρ της ειρηνικής εξόδου από αυτόν τον πόλεμο, που στοιχίζει σε ανθρώπινες ζωές και ενισχύει την απειλή γενίκευσης του πολέμου στην Ευρώπη συνολικότερα. Μιας ειρηνικής διεξόδου, η οποία πρέπει να σχεδιαστεί από την Ευρώπη και τους Ευρωπαίους. Οι ΗΠΑ μπορεί να θέλουν να συνεχίσουν τον πόλεμο μέχρι του τελευταίου Ουκρανού, μέχρι του τελευταίου Ευρωπαίου. Η Ευρώπη όμως οφείλει στους λαούς της έναν δικό της σχεδιασμό για την περιοχή μας. Μια μόνιμη ειρήνη για τα συμφέροντα και το μέλλον των λαών της. Και επειδή ο κ. Μητσοτάκης φαίνεται ότι αρέσκεται στην προσωπική διπλωματία και θέλει να κάνει διεθνείς διπλωματικές παρεμβάσεις, μάλιστα, γιατί δεν επισκέπτεστε, κύριε Μητσοτάκη, τη Γάζα, για να συμβάνετε να μπει τέλος στη γενοκτονία του Παλαιστινιακού λαού? Γιατί δεν ζητάτε κι εσείς, το έχω ζητήσει από τον Πρόεδρο της Βουλής, να ανταποκριθεί στο αίτημα που έχω καταθέσει, ώστε να προσκληθεί και να μιλήσει στην Ελληνική Βουλή ο Πρόεδρος της Παλαιστινιακής Αρχής, ο κ. Μαχμούτ Αμπάς, να ακουστεί επιτέλους η φωνή των δυστυχισμένων, των δοκιμαζόμενων Παλαιστινίων? Τα ερωτήματα βεβαίως είναι ρητορικά. Δεν θα το πράξετε, δεν θα απαντήσετε επί της ουσίας. Ακολουθείτε κι εσείς, όπως οι περισσότεροι δυτικοί ηγέτες, τη λογική των δύο μέτρων και των δύο σταθμών. Την πολιτική της υποκρισίας που στοιχίζει σήμερα που μιλάμε τη ζωή σε χιλιάδες άμαχους συνανθρώπους μας. Έρχομαι τώρα στα ζητήματα του νομοσχεδίου. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η Νέα Αριστερά πήρε την πρωτοβουλία πριν από δύο μέρες να καλέσει τα κόμματα της προοδευτικής αντιπολίτευσης να καταθέσουμε από κοινού πρόταση δυσπιστίας προς την κυβέρνηση. Τη στιγμή ακριβώς που επιχειρείται η πιο κατάφορη παραβίαση του Συντάγματος από το 1975 μέχρι σήμερα. Για να φτιάξουμε ένα μέτωπο προστασίας του Συντάγματος στην πιο κρίσιμη ώρα. Για να ενισχύσουμε τη φωνή της εκπαιδευτικής κοινότητας των φοιτητριών και των φοιτητών που βρίσκονται στους δρόμους μαζί με τους πανεπιστημιακούς, με το ερευνητικό και διοικητικό προσωπικό των πανεπιστημίων και αγωνίζονται για μια καλύτερη τριτοβάθμια εκπαίδευση. Για να διακόψουμε αυτή την κοινοβουλευτική διαδικασία που κάνει το άσπρο μαύρο στο Σύνταγμα της χώρας και να έρθει ο Πρωθυπουργός και να απολογηθεί. Για να ακούσει η ελληνική κοινωνία επί τρεις επιπλέον ημέρες τα επιχειρήματα όσων θέλουν να υπερασπιστούν το ελληνικό δημόσιο πανεπιστήμιο. Δυστυχώς η πρότασή μας αυτή δεν έγινε δεκτή. Και ακολούθησαν και αστεία επιχειρήματα ότι δήθεν έτσι ενισχύεται η κυβέρνηση, αφού δεν πρόκειται να πέσει. Μα έχει ποτέ πέσει η κυβέρνηση από πρόταση δυσπιστίας, κυρίες και κύριοι, της προοδευτικής αντιπολίτευσης? Αν είναι έτσι, τότε δεν έχει κανένα νόημα αυτό το εργαλείο που μας παρέχει ο κανονισμός της Βουλής. Παραδεχτείτε το όλες και όλοι και αναλάβετε τις ευθύνες σας. Αν το πρόβλημα είναι ότι την καταθέσαμε εμείς την πρόταση, να την αποσύρουμε. Ας την καταθέσει κάποιος άλλος. Ας την καταθέσετε εσείς.
Και εμείς θα είμαστε οι πρώτοι οι οποίοι θα υπογράψουμε. Το κάλεσμά μας δεν είναι ένα κάλεσμα το οποίο ξεκινάει, εκκινεί από κομματικό πατριωτισμό. Είναι ένα κάλεσμα το οποίο ξεκινάει από το συνταγματικό πατριωτισμό που θα έπρεπε να έχουμε όλοι και όλες σε αυτήν την αίθουσα. Και είναι δυστυχώς αυτή η αδυναμία της αντιπολίτευσης να συνεννοηθεί έστω στα στοιχειώδη την οποία βλέπει ο ελληνικός λαός και απαξιώνει και την αντιπολίτευση και την πολιτική συνολικότερα. Εμείς όμως θα συνεχίσουμε. Θα συνεχίσουμε να καλούμε σε μέτωπο μέσα στη Βουλή, μέσα στα πανεπιστήμια, μέσα στην κοινωνία για να μην προχωρήσει η ίδρυση ιδιωτικών πανεπιστημίων στη χώρα μας. Κύριε Υπουργέ, θα σας διαβάσω μία φράση την οποία μας τη θύμισε σε πρόσφατο άρθρο που καλός φίλος και καθηγητής στο Πάντιο Δημήτρης ο Χριστόπουλος. Η ανώτατη παιδεία είναι και οφείλει να είναι μόνον κρατική, δια των φόβων του business. Είναι από τα πρακτικά της υποεπιτροπής της Βουλής για το Σύνταγμα του 1975 και είναι η γνώμη του εισηγητή της δικής σας παράταξης, του κυρίου Δημητρίου Νιάνια. Εσείς σήμερα έρχεστε εδώ με ένα νομοσχέδιο που όχι απλώς ανοίγει διάπλατα την πόρτα στο business, αλλά καλείται την εθνική αντιπροσωπεία να προχωρήσει και σε κατάφορη παραβίαση του Συντάγματος. Θα σας πω και μια άλλη φράση. Το να παραβεί απλό νόμο η διοίκηση είναι εύκολο. Όταν όμως πρόκειται να παραβιάσει το Σύνταγμα, τότε χρειάζεται λίγη περισσότερη προσπάθεια. Αυτή η φράση αποδίδεται στον Χένρι Κίσιγκερ, που δεν μπορείς να τον κατηγορήσεις ότι είχε και τις καλύτερες σχέσεις με τη δημοκρατία και με τα συντάγματα. Και οφείλω να ομολογήσω ότι εσείς κάνατε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια. Μπράβο σας. Συγχαρητήρια. Φροντίσατε να εξασφαλίσετε κατά παραγγελία γνωμοδοτήσεις ακόμα και από καθηγητές οι οποίοι έχουν και επαγγελματικό συμφέρον. Υπάρχει και σύγκρουση συμφερόντων με κάποιους από αυτούς, έτσι δεν είναι? Φροντίσατε όμως, και αυτό εδώ είναι πολύ σοβαρό, να κάνετε και πιο απεχθή την απαγόρευση του άρθρου 16, συνδέοντας την απαγόρευση του άρθρου 16 για την ίδρυση ιδιωτικών πανεπιστημίων με τη Χούντα. Και το βάλατε αυτό και στην αιτιολογική έκθεση του νομοσχεδίου. Σας έδωσε την ιδέα βεβαίως ο κύριος Βενιζέλος. Από τη γνωμοδότησή του το αντιγράψατε. Δικαίωμά του, του κυρίου Βενιζέλου, να αλλάξει τη γνώμη του για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, βεβαίως. Αλλά φανταστείτε λίγο κάποιον ο οποίος διαβάζει μετά από κάποια χρόνια το συγκεκριμένο νόμο και την αιτιολογική έκθεση. Τι συμπέρασμα θα βγάλει? Τι συμπέρασμα θα βγάλει? Θα βγάλει το συμπέρασμα ότι τα δημόσια πανεπιστήμια στη χώρα μας ήταν χουντικά κατάλοιπα για 50 χρόνια? Αυτό είναι το συμπέρασμα το οποίο προκύπτει από την αιτιολογική σας έκθεση? Είναι ντροπή. Είναι πραγματικά ντροπή να υπάρχουν τέτοιες αναφορές. Σήμερα όμως, γιατί προφανώς δεν ήταν ατύχημα αυτό το οποίο έγινε με την αιτιολογική έκθεση, είδαμε και τον κύριο Μητσοτάκη πριν από λίγο στην ομιλία του, ο οποίος πραγματικά το απογείωσε. Το απογείωσε στην ομιλία του. Πάλι μίλησε για μπαχαλάκηδες, για κουκουλοφόρους, πάλι προσπάθησε να καλλιεργήσει μια εικόνα για το πανεπιστήμιο, για το δημόσιο πανεπιστήμιο, όπως αυτή την οποία καλλιεργείται εδώ και πάρα πολλά χρόνια η παράταξή σας, την εικόνα της συκοφάντησης και της απαξίωσης, με προφανή σκοπό βεβαίως να περάσετε πιο εύκολα στην κοινή γνώμη τη σημερινή αντικοινωνική σας αντιμεταρρύθμιση. Η αλήθεια είναι ξεκάθαρη. Το εχθρεύεστε και το απεχθάνεστε το δημόσιο πανεπιστήμιο. Εμείς από την άλλη πλευρά δηλώνουμε περήφανοι για το δημόσιο πανεπιστήμιο της χώρας μας. Δηλώνουμε και προσωπικά δηλώνω περήφανος απόφοιτος του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου. Είμαστε περήφανοι που θητεύσαμε στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, στη δημόσια τριτοβάθμια εκπαίδευση σε αυτή τη χώρα. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η χώρα μας εκτός όλων των άλλων έχει μια πλούσια συνταγματική ιστορία. Ήδη από τα συντάγματα της Επανάστασης, η δημόσια εκπαίδευση ήταν η προστασία του βουλευτικού σώματος. Και από το πρώτο σύνταγμα του νέου κράτους, το σύνταγμα του 1844, η εκπαίδευση ορίζεται ως κρατική υποχρέωση. Πρώτη φορά όμως με το σύνταγμα του 1975 απαγορεύεται ρητά η δραστηριοποίηση ιδιωτών στην ανώτατη εκπαίδευση. Να μην τα διαστρεβλώνουμε όλα λοιπόν και να σεβόμαστε
και τους αγώνες και το αίμα ανθρώπων. Γιατί το 1975 που για πρώτη φορά εισήχθη αυτή η απαγόρευση, γίνονταν εδώ συζητήσεις με αναφορά στους φοιτητές του Πολυτεχνείου. Γίνονταν εδώ συζητήσεις σχέση με τη θέσπιση του ασύλου. Και η δημόσια δωρεάν εκπαίδευση ήταν ακριβώς κομμάτι της αποκατάστασης της δημοκρατίας στη χώρα μας. Λίγο σεβασμός λοιπόν στην ιστορία αυτού του τόπου δεν βλάπτει. Ως προς το περίφημο άρθρο 16. Είναι σαφείς οι ορισμοί και η αλήθεια είναι ότι είναι ίσως ασυνήθιστο στο Σύνταγμα να είναι τόσο σαφείς και ξεκάθαροι οι ορισμοί οι οποίοι περιλαμβάνονται στο άρθρο 16, τόσο που δεν γεννάται καμία ανάγκη ερμηνείας. Δεν χρειάζεται να είναι κανείς συνταγματολόγος για να καταλάβει τι σημαίνει το «η ανώτατη εκπαίδευση παρέχεται αποκλειστικά» από ιδρύματα που αποτελούν νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου με πλήρη αυτοδιοίκηση. Σημαίνει αυτό που καταλαβαίνει κάθε πολίτης αυτής της χώρας. Και δεν χρειάζεται να είναι κανείς νομικός για να καταλάβει ότι η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας έχει παραβιάσει 5 φορές τη συνταγματική τάξη. Μία, επειδή η σύσταση ανώτερων σχολών από ιδιώτες απαγορεύεται, όπως λέει παράγραφος 8 του άρθρου 16. Δεύτερη, επειδή το κράτος πλέον δεν θα είναι ο αποκλειστικός πάροχος τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, όπως προβλέπει παράγραφος 5. Τρίτη, επειδή οι καθηγητές των ΑΕΗ δεν θα είναι δημόσιοι λειτουργοί, όπως προβλέπει παράγραφος 6. Τέταρτη, επειδή με το σημερινό νόμο εισάγονται από το παράθυρο και δίδακτρα στα δημόσια πανεπιστήμια με το άρθρο 58 του νομοσχεδίου. 4 παραβιάσεις του συντάγματος σε ένα και μόνο νομοσχέδιο. Είναι πρωτεφανές αυτό το οποίο κάνετε και επειδή δεν έφταναν οι 4 παρουσιάσεις, έχουμε και άλλη μία μπόνους από την κυβέρνηση. 5η παραβίαση του συντάγματος, καθώς προφανώς όταν ο Υπουργός Παιδείας διέτασε τα δημόσια πανεπιστήμια να κάνουν διαδικτυακά εξετάσεις, παραβίαζε κατάφορα το αυτοδιοίκητο που προστατεύεται από το Σύνταγμα της χώρας. Τι έχουμε λοιπόν να υπερασπιστούμε εμείς σήμερα εδώ? Το κοινωνικό δικαίωμα για δημόσια δωρεάν παιδεία και για ακαδημαϊκή ελευθερία. Κανονικά, η συζήτηση για το νομοσχέδιο θα έπρεπε να σταματάει εδώ. Θα έπρεπε να σταματάει εδώ στην αντισυνταγματικότητα του συγκεκριμένου νομοσχεδίου. Και αν ήθελε η κυβέρνηση όντως να προχωρήσει ένα τέτοιο νομοσχέδιο, ας τολμούσε να προχωρήσει πρώτα στην αναθεώρηση του άρθρου 16. Να κάνουμε σοβαρή, σκληρή πολιτική αντιπαράθεση, αλλά τουλάχιστον μέσα στο πλαίσιο της συνταγματικής νομιμότητας. Και άκουσα λίγο νωρίτερα και τον κύριο Μητσοτάκη να διαβάζει από τα πρακτικά αυτά που έλεγε το 2007, αυτά που λέγατε για τα πανεπιστήμια. Μιλούσατε τότε για αναθεώρηση του άρθρου 16, ναι ή όχι, ως προϋπόθεση για να προχωρήσει αυτή η διαδικασία? Στην τελευταία αναθεώρηση δεν ζητήσατε εσείς να υπάρξει αναθεώρηση του άρθρου 16, που δεν ψηφίστηκε τελικά από τη Βουλή, για να ανοίξει ο δρόμος για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια? Στο πρόγραμμά σας δεν μιλάτε για αναθεώρηση του άρθρου 16. Προς τι λοιπόν αυτή η πρεμούρα? Γιατί βιάζεστε τόσο να καταργήσετε το άρθρο 16 με έναν απλό νόμο? Γιατί αυτή η πρεμούρα να παραβιάσετε απροκάλυπτα το Σύνταγμα της χώρας? Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, νομίζω ότι είναι σαφές ότι σήμερα δεν βρισκόμαστε εδώ για να συζητήσουμε ένα ακόμα νομοσχέδιο σε ένα οποιοδήποτε πεδίο της δημόσιας πολιτικής. Είμαστε σήμερα εδώ γιατί η ελληνική δεξιά επιχειρεί να κάνει πράξη αυτό που για δεκαετίες αποτέλεσε την ιερή αγελάδα της. Γιατί όμως τα ιδιωτικά πανεπιστήμια είναι τόσο σημαντικό ζήτημα για όλες τις εκδοχές της ελληνικής δεξιάς, από την πιο εξυγχρονιστική νεοφιλελεύθερη μέχρι την πιο αντιδραστική? Αξίζει να το αναρωτηθούμε. Ποιες είναι οι ανάγκες που εξυπηρετούνται στην ελληνική κοινωνία, στην ελληνική οικονομία, που δεν μπορούσαν να ικανοποιηθούν με το σοβιετικού τύπου υποτίθεται σύστημα το οποίο θεμελιώνεται επί Παπανούτσου τη δεκαετία του 60 στη χώρα μας και μετά διευρύνεται τη δεκαετία του 1980 με την κατάργηση της έδρας, τη δημιουργία περιφερειακών πανεπιστημίων? Η πραγματικότητα είναι, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ότι το ελληνικό δημόσιο πανεπιστήμιο έχει αποτελέσει τον πιο αποτελεσματικό μηχανισμό ανωδικής κοινωνικής συνειδητικότητας στην ελληνική κοινωνία. Ένας μηχανισμός που διατηρεί την πρόσβαση
σε περιζήτητες σχολές και επαγγέλματα ανοιχτή σε όλους και όχι μόνο στους πλουσιότερους. Ένας φορέας δημοκρατικής διεύρυνσης και άρσης μαζικών αποκλεισμών. Και τι κάνει το σημερινό νομοσχέδιο? Σε ένα πρώτο επίπεδο αποτελεί την πρόσθετη ευκαιρία που επιζητούν κάποιοι προνομιούχοι που δεν τα καταφέρνουν διαφορετικά. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας απαιτεί αριστεία για τα παιδιά των κατώτερων και μεσαίων στρωμάτων, αλλά για τα παιδιά τα δικά της, για τα παιδιά των ανώτερων στρωμάτων, δεν απαιτεί τίποτα. Αντίθετα, υπόσχεται τα πάντα. Σε ένα πρώτο λοιπόν επίπεδο, το σημερινό νομοσχέδιο το ζητάνε οι ελίτ για να προστατεύσουν διαγενειακά την κοινωνική θέση των τέκνων τους. Είναι ένα πισωγύρισμα αυτό στην αποδημοκρατικοποίηση της εκπαίδευσης. Ποιος άλλος το ζητάει αυτό το νομοσχέδιο? Το είδαμε στην ακρόαση των φορέων, το ζητάει ο ΣΕΒ, το ζητάνε άλλοι εκπρόσωποι επιχειρηματικών συμφερόντων. Τι λένε αυτοί? Κάντε ιδιωτικά πανεπιστήμια, γιατί είναι μια ενδιαφέρουσα τοποθέτηση για τα λεφτά μας. Αυτό λένε. Και κάνετε ιδιωτικά πανεπιστήμια για να στραφεί το εκπαιδευτικό σύστημα από την παραγωγή επιστημόνων στην παραγωγή εξειδικευμένων εργαζομένων. Το παράδοξο βεβαίως εδώ είναι ότι οι εξειδικευμένους εργαζόμενους παράγουν ήδη τα κολέγια. Ουσιαστικά λοιπόν λένε οι εκπρόσωποι των επιχειρηματικών φορέων αυτό το οποίο αρνείστε να ομολογήσετε εσείς. Ότι το νομοσχέδιό σας αυτό που κάνει είναι απλώς να βαφτίζει τα κολέγια σε πανεπιστήμια. Και ποιος άλλος θέλει βεβαίως, είναι και ο κύριος Βορύδης εδώ, νομίζω θα το αρέσει αυτό που θα πω τώρα. Ποιος θέλει λοιπόν το σημερινό νομοσχέδιο? Το θέλετε εσείς οι πολιτικοί της ελληνικής δεξιάς. Το θέλετε εσείς που αντιλαμβάνεστε τους θεσμούς της ελληνικής κοινωνίας ως μηχανισμούς προσχειραγώγηση. Και που για εσάς το Πανεπιστήμιο της Μεταπολίτευσης ήταν, κύριε Βορύδη, πάντοτε ενοχλητικό, καθώς συνέχιζε να είναι ένας χώρος ο οποίος παρήγαγε κριτική σκέψη, παρήγαγε αντιστάσεις, παρήγαγε δημοκρατική κουλτούρα. Και ως τέτοιο θέλετε να το καθυποτάξετε εδώ και 50 χρόνια. Αυτό είναι το πραγματικό σας πρόβλημα. Κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η Νέα Αριστερά θα μπορούσε να καταψηφίσει το νομοσχέδιο μόνο και μόνο για τους λόγους που ήδη προανέφερα. Αλλά δυστυχώς η Νέα Δημοκρατία μας έχει δώσει και πολλούς ακόμα λόγους για να το καταψηφίσουμε. Ο κύριος Υπουργός στις Επιτροπές, εμφανώς παρεκτρεπόμενος από το συνήθως μετριοπαθές ύφος του, έκανε λόγο για φεστιβάλ υποκρισίας από τη μεριά της αντιπολίτευσης. Απαντάμε λοιπόν στον κύριο Υπουργό λέγοντας ότι η δημόσια επιχειρηματολογία της κυβέρνησης είναι ένα πάρτι ψέματος, στο οποίο ο ίδιος είναι ο οικοδεσπότης. Και αυτό αφορά όλα τα βασικά επιχειρήματα της κυβέρνησης για το συγκεκριμένο νομοσχέδιο. Ψέμα πρώτο. Λέει ο κύριος Υπουργός ότι πρέπει να είμαστε ρεαλιστές και να δούμε ότι 40.000 φοιτητές σπουδάζουν στο εξωτερικό. Μάλιστα. Δεν μας λέει βεβαίως ο κύριος Υπουργός ότι ο συντριπτικά μεγαλύτερο μέρος των φοιτητών αυτών είναι μεταπτυχιακή και όχι προπτυχιακή. Αλλά πέραν αυτού, για τους προπτυχιακούς, ποια είναι η απάντηση σε αυτό το οποίο λέει ο Υπουργός? Καταργήστε την ειδική βάση εισαγωγής, χρηματοδοτήστε τα πανεπιστήμια, στελεχώστε τα δημόσια πανεπιστήμια για να μειωθούν οι φοιτητές που φεύγουν στο εξωτερικό. Γιατί όταν η προηγούμενη κυβέρνηση θεσμοθετούσε νέο τμήμα νομικής στην Πάτρα, η Νέα Δημοκρατία διαρρήγνει τα ημάτια της τότε ότι η αγορά εργασίας δεν μπορούσε να απορροφήσει τους αποφύτους άλλης μια νομική σχολή. Πού είναι σήμερα η κυρία Κεραμέως να μας εξηγήσει γιατί δεν χωράνε στην αγορά εργασίας οι απόφοιτοι μιας ακόμα νομικής πανεπιστημιακής σχολής, χωράνε όμως οι απόφοιτοι 5 ιδιωτικών παραμάγαζων παραγωγής στοιχείων νομικής? Πώς υποκρισία πια! Ψέμα δεύτερο. Λέει ο κύριος Υπουργός ότι το κράτος δεν ασκεί κυρίαρχη εξουσία όταν αφήνει τα κολέγια αρρύθμιστα να δίνουν επαγγελματικά δικαιώματα χωρίς προϋποθέσεις και γι' αυτό πρέπει να τα ρυθμίσουμε. Μάλιστα. Τα ιδιωτικά κολέγια τα οποία ηρίστον παρόδο ήταν η ίδια υπουργός σας, η κυρία Κεραμέως, η οποία τους έδωσε απροϋπόθετα την αναγνώριση των επαγγελματικών τους δικαιωμάτων. Απαντάμε λοιπόν. Ελάτε να τα ρυθμίσουμε τα ιδιωτικά κολέγια ως αυτό που είναι. Ως ιδιωτικά κολέγια και όχι να τα μετατρέψουμε σε πανεπιστήμια και να βάλουμε όρια και όρους για την παραχώρηση των επαγγελματικών δικαιωμάτων.
Κάτι που φυσικά, επειδή ακούσε για αυτό το επιχείρημα, η Κομισιόν δεν θα μας απέτρεπε να το κάνουμε, καθώς η εκπαιδευτική πολιτική είναι και παραμένει κατά τις συνθήκες, ευρωπαϊκές συνθήκες, εθνική αρμοδιότητα. Εσείς όμως δεν το κάνετε αυτό, και τι μας λέτε? Ο μόνος τρόπος για να ρυθμίσουμε τα κολέγια σούπερ μάρκετ είναι να τα βαφτίσουμε ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα. Αυτό μας λέτε. Ψέμα τρίτο. Λέει ο κύριος Υπουργός ότι δεν ιδρύει ιδιωτικά πανεπιστήμια. Και μετά λέει μία ότι δεν ιδρύει πανεπιστήμια και ότι απλώς ότι εγκαθίστανται, όπως είπε ο κύριος Μητσοτάκης πριν από λίγο, ξένα ιδρύματα στη χώρα με παραρτήματα, τα οποία στη χώρα προέλευσή τους βεβαίως είναι κερδοσκοπικά, και μία ότι αυτά θα είναι περίπου φιλανθρωπικοί οργανισμοί. Τα λέει αυτά ο κύριος Υπουργός την ώρα που ακόμα και το άρθρο που απαγόρευε την διανομή κερδών στα οικία ιδρύματα έχει αφαιρεθεί από το τελικό υποψήφιση νομοσχέδιο. Ψέμα τέταρτο. Λέει ο κύριος Υπουργός ότι το σημερινό σχέδιο νόμου υπηρετεί τη διεθνοποίηση της ελληνικής τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Αλήθεια? Τώρα την ανακαλύψατε τη διεθνοποίηση της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης? Ποιος έχει φέρει αντίδραση και αντίρρηση στη διεθνοποίηση των δημόσιων πανεπιστημίων? Μπλοκάραμε ποτέ διεθνή συμπράξη των πανεπιστημίων μας? Δεν γνωρίζετε ότι εδώ και δεκαετίες το ελληνικό δημόσιο πανεπιστήμιο προχωράει και πρωταγωνιστεί σε διεθνείς συμπράξεις με τα μεγαλύτερα εκπαιδευτικά ιδρύματα του κόσμου? Ψέμα πέμπτο. Γιατί, λέει ο κύριος Υπουργός, να μην έρθουν μεγάλα πανεπιστήμια του κόσμου όπως το Harvard να ανοίξουν παρατήματα στην Ελλάδα? Γελάνε και οι πέτρες. Γελάνε και οι πέτρες. Η κυβέρνηση προσπαθεί να πουλήσει χάντρες στους ηθαγενείς, αναφερόμενοι στο Χάρβαρντ, το οποίο έχει ένα κληροδότημα που ισούται με το 25% του ΑΕΠ της Ελλάδας και σχεδόν 5.000 καθηγητές, τακτικούς καθηγητές, και θα έρθει το Χάρβαρντ για να διασωθεί οικονομικά επενδύοντας στην Ελλάδα. Ποιον κοροϊδεύετε με αυτά τα οποία λέτε? Ποιον κοροϊδεύετε? Τα μεγάλα πανεπιστήμια που υπόσχεστε είναι τα ΙΕΚ, που μέσω franchise θα γίνουν πανεπιστήμια, και τα ιδιωτικά της Κύπρου που έχουν δημιουργηθεί από κεφάλαια του τουριστικού και κατασκευαστικού κλάδου στην γειτονική μας χώρα. Αυτά θέλετε να διευκολύνετε, και για την εξυπηρέτηση αυτών θυσιάζετε σήμερα τα δημόσια πανεπιστήμια. Και ψέμα έκτο, και το μεγαλύτερο ίσως από όλα. Η κυβέρνηση λέει ότι η δημιουργία ιδιωτικών πανεπιστημίων δεν θα επηρεάσει τη χρηματοδότηση των δημόσιων πανεπιστημίων. Καταρχάς να δούμε τα πραγματικά μεγέθη, για να έχουμε εικόνα. Η Ελλάδα σήμερα επενδύει το 2,8% του ΑΕΠ στην παιδεία, από τα χαμηλότερα στον ΩΣΑ, και μόλις το 0,7% αφορά την τριτοβάθμια εκπαίδευση. Είμαστε κάτω από το μισό του ευρωπαϊκού μέσου όρου, που είναι 5,5 και 1,5 αντίστοιχα. Εφόσον λοιπόν το κάνετε που το κάνετε κουρελόχαρτο το Σύνταγμα, δείτε ποια μπορεί να είναι τώρα η συνέχεια. Γιατί το Σύνταγμα προβλέπει την παιδεία ως μία από τις βασικές αποστολές του κράτους. Εισάγοντας τα ιδιωτικά πανεπιστήμια στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, ανοίγετε διάπλατα το δρόμο να διεκδικήσουν αυτά χρηματοδότηση από τον τακτικό προϋπολογισμό για λόγους ισότητας, ισονομίας και ανταγωνισμού. Αυτό που θα γίνει είναι τα ιδιωτικά ιδρύματα να προσφύγουν κατά της ελληνικής πολιτείας για στρέβλωση του ανταγωνισμού και θα την εξαναγκάσουν σε εξομοίωση της χρηματοδότησής τους με αυτή του Δημοσίου Πανεπιστημίου, καθώς η μη εξομοίωση θα αποτελεί παράνομη κρατική ενίσχυση. Τα ήδη τραγικά υποχρηματοδοτούμενα δηλαδή δημόσια πανεπιστήμια θα κληθούν να μοιραστούν αυτή την πενιχρή χρηματοδότηση που σήμερα παίρνουν και με τα ιδιωτικά. Αυτό είναι ο ορισμός της απαξίωσης. Αυτή θα είναι μία μόνο όμως δυστυχώς από τις οδυνηρές συνέπειες του σημερινού νομοσχεδίου. Ας δούμε άλλη μία εξαιρετικά σημαντική κατά τη γνώμη μου. Θα επηρεάσει το συγκεκριμένο νομοσχέδιο τις μεγάλες σχολές του κέντρου, Πολυτεχνείο, την νομική, την ιατρική? Εκτίμησή μου είναι ότι όχι και τόσο. Γιατί κανένας νομικής άνθρωπος δεν θα εμπιστευτεί περισσότερο τους γιατρούς από το σπουδαστήριο των Κύπριων ξενοδόχων, από τους απόφοιτους του Καποδιστριακού Πανεπιστημίου ή του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης. Άρα ποια ιδρύματα θα επηρεάσει περισσότερο? Θα επηρεάσει φυσικά τα περιφερειακά πανεπιστήμια. Τα δημόσια περιφερειακά πανεπιστήμια. Το Δημοκρίτιο, το Πανεπιστήμιο Αιγαίου, το Ιόνιο, το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας, το Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου από την περιοχή μου, για το οποίο δέχομαι πάρα πολλά ερωτήματα σχετικά με το μέλλον του τις τελευταίες ημέρες. Τα ιδρύματα αυτά δεν θα επηρεαστούν 10 χρόνια μετά την ψήφιση του νομοσχεδίου. Θα επηρεαστούν από την πρώτη κιόλας ημέρα. Γιατί τα ιδιωτικά κερδοσκοπικά ιδρύματα, τα οποία θα ιδρυθούν στο κέντρο της Αθήνας,
θα είναι αυτά τα οποία θα απορροφήσουν τη ζήτηση από τα δημόσια πανεπιστήμια της επαρχίας και αυτομάτως αυτό θα συρρυκνώσει και τη χρηματοδότησή τους. Με αυτόν τον τρόπο, λοιπόν, η Νέα Δημοκρατία θα τερματίσει και την άλλη λειτουργία που έχει εκ των πραγμάτων η τριτοβάθμια εκπαίδευση στη χώρα μας. Τη λειτουργία δηλαδή ως εργαλείο συρρήκνωσης και των περιφερειακών ανισοτήτων. Γιατί για την ελληνική περιφέρεια το Δημόσιο Πανεπιστήμιο αποτέλεσε και αποτελεί η μάντα μεταβίβασης πόρων, νέων ιδεών, επιχειρηματικής καινοτομίας και όχημα για την ανάσχεση του δημογραφικού μαρασμού. Όλα αυτά όμως για την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας έχουν μικρή σημασία, έχουν όμως μεγάλη σημασία για όλους εμάς. Και είτε είμαστε δεξιοί, είτε είμαστε αριστεροί, εμείς που εκλεγόμαστε και στην περιφέρεια, στη Ρόδο, στα Γιάννενα, στην Κομοτηνή, στην πατρίδα μου, στην Καλαμάτα, γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι η ψήφιση ενός τέτοιου νομοσχεδίου θα οδηγήσει στο μαρασμό και στο κλείσιμο των ιδρυμάτων που έχουμε στον τόπο μας. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, εμείς ως Νέα Αριστερά τα πανεπιστήμια δεν τα βλέπουμε, ούτε πρόκειται να τα δούμε ποτέ ως επιχειρήσεις. Για εμάς το πανεπιστήμιο θα είναι πάντα η κοινωνία της γνώσης, η κοινότητα των φοιτητών και των δασκάλων, το Ιουνιβερσιτά που φτάνει πολύ πίσω στην πρώτη περίοδο ίδρυσης πανεπιστημίων στην Ευρώπη πριν από εκατεντάδες χρόνια μέσα στον Μεσαίωνα, και θα έπρεπε, κύριε Υπουργέ και κύριε της κυβέρνησης, να γνωρίζετε τουλάχιστον ότι υπάρχουν τρία κεντρικά στοιχεία που διαφοροποιούν το πανεπιστήμιο από άλλα ιδρύματα διδασκαλίας, όπως είναι τα κολέγια, όπως είναι τα κέντρα κατάρτισης, όπως είναι ακόμα και τα σχολεία. Το πρώτο στοιχείο είναι η ακαδημαϊκότητα, που πρέπει να χαρακτηρίζει τις πανεπιστημιακές σπουδές και το πανεπιστημιακό περιβάλλον. Είναι η αντίληψη και το υπόβαθρο για τον τρόπο και το πλαίσιο μέσα στο οποίο τίθενται τα ερωτήματα και απαντώνται τα ερωτήματα αυτά από την επιστήμη. Ποιος θα εξασφαλίσει αυτή την ακαδημαϊκότητα, ο ιδιώτης επιχειρηματίας? Το δεύτερο αφορά την ακαδημαϊκή ελευθερία, την ελεύθερη διακίνηση των ιδεών, το δικαίωμα στην αμφισβήτηση, την ανάδειξη και επίλυση ερωτημάτων και προβλημάτων χωρίς θεματικούς ή άλλους περιορισμούς. Ποιος θα εξασφαλίσει αυτήν την ακαδημαϊκή ελευθερία, ο ιδιώτης επιχειρηματίας? Το τρίτο χαρακτηριστικό του πανεπιστημίου, και αυτό είναι επίσης εξαιρετικά σημαντικό, είναι ότι το πανεπιστήμιο σχετίζεται όχι μόνο με τη μετάδοση της γνώσης, με τη διδασκαλία δηλαδή, αλλά σχετίζεται και με την παραγωγή της γνώσης. Σχετίζεται με την έρευνα το πανεπιστήμιο. Το κεφάλαιο, το γνωσιακό κεφάλαιο που παράγεται από την έρευνα στα δημόσια πανεπιστήμια και στα ερευνητικά κέντρα της χώρας, θωρακίζει την κοινωνία μας απέναντι στις προκλήσεις και στις κρίσεις που αυτή πρέπει να αντιμετωπίσει. Συνεισφέρει στη βιώσιμη και συμπεριληπτική ανάπτυξη. Μπορούν οι ιδιοκτήτες επιχειρηματίες να εκπληρώσουν με αξιοπιστία, με αντικειμενικότητα, με ανιδιοτέλεια αυτούς τους στόχους? Ασφαλώς και όχι. Είναι χαρακτηριστικό ότι σε ευρωπαϊκό επίπεδο το 97% των διδακτορικών προέρχεται από δημόσια πανεπιστήμια και μόνο το 3% από ιδιωτικά. Αυτά τα τρία χαρακτηριστικά που ανέφερα πριν από λίγο είναι αυτά τα οποία συγκροτούν την ολιστική έννοια του πανεπιστημίου. Και χωρίς αυτά τα χαρακτηριστικά, χωρίς την ακαδημαϊκότητα, χωρίς την ακαδημαϊκή ελευθερία, χωρίς την επιστημονική έρευνα, δεν μπορεί μια εκπαιδευτική δομή να συγκροτεί, να αποτελεί πανεπιστήμιο. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το Δημόσιο Πανεπιστήμιο είναι ένας θεσμός που έχει προβλήματα βεβαίως, όμως παρά τα προβλήματά του είναι ο θεσμός που συγκρότησε την επιστήμη σε αυτή τη χώρα, που στέγασε ισότιμα ανθρώπους και συγκράτησε την κοινωνική συνοχή. Είναι ο θεσμός που διαμόρφωσε δημοκρατικές συνειδήσεις και συγκρότησε γενιές Ελλήνων και Ελληνίδων ως πολίτες και όχι ως πελάτες. Για όλους αυτούς τους λόγους, κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι της κυβέρνησης, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, εμείς ως Νέα Αριστερά καταψηφίζουμε το σημερινό νομοσχέδιο. Και όχι μόνο θα το καταψηφίσουμε, αλλά θα υπερασπιστούμε μέχρι τέλους το δικαίωμα των φοιτητών και των φοιτητριών και της ακαδημαϊκής κοινότητας συνολικά να αγωνιστούν για το Δημόσιο Πανεπιστήμιο. Και θα ονειρευτούμε μαζί τους. Θα ονειρευτούμε μαζί τους πώς θα ήταν η τριτοβάθμια εκπαίδευση στη χώρα μας αν η χρηματοδότηση ήταν έστω ίση με τον ευρωπαϊκό μεσόωρο. Πώς θα ήταν
Η τριτοβάθμια εκπαίδευση στη χώρα μας και πόσα μυαλά Ελλήνων και Ελληνίδων επιστημόνων θα μπορούσαμε να έχουμε φέρει πίσω, αν απλά φροντίζατε να καλύπτονται οι πάγιες και διαρκείς ανάγκες των ιδρυμάτων σε διδακτικό και διοικητικό προσωπικό. Πόσες ιδέες θα είχαν γεννηθεί στην πατρίδα μας και όχι σε ερευνητικά κέντρα του εξωτερικού και ποια επίδραση θα είχαν αυτές οι ιδέες στην εγχώρια παραγωγή, στην καινοτομία, στη μετάβαση σε ένα βιώσιμο παραγωγικό υπόδειγμα. Θα φανταστούμε μαζί με τους φοιτητές και τις φοιτήτρες και με τους διδάσκοντες πόσο λιγότερο θα λιδωρούνταν το ελληνικό πανεπιστήμιο αν το θεσμικό του πλαίσιο ήταν λιτό και δεν ερχόταν η κυβέρνηση σήμερα να ζητάει πολιτική συνένεση επειδή τροποποιεί κατά τις υποδείξεις των Πριτάνεων το θεσμικό πλαίσιο που η ίδια είχε εισαγάγει. Θα ονειρευτούμε ποια θα ήταν η εικόνα των ελληνικών πανεπιστημίων αν ενισχύονταν υποδομές, αν συντηρούνταν οι τεράστιες κτηριακές επενδύσεις στα πανεπιστήμια, οι οποίες πληρώθηκαν με λεφτά των Ελλήνων πολιτών, των Ελλήνων φορολογουμένων και απαξιώνονται σήμερα από τη δική σας νεοφιλελεύθερη ιδεοληψία. Ποια θα ήταν η εικόνα των ελληνικών ερευνητικών κέντρων αν είχαν σταθερές υποδομές, χρηματοδότηση και σταθερό μόνιμο προσωπικό και όχι μπλοκάκια και δεν εξαρτιόνταν από την εκάστοτε ad hoc και αν αυτή είναι διαθέσιμη και όταν είναι διαθέσιμη ευρωπαϊκή χρηματοδότηση. Και θα ονειρευτούμε ποια θα ήταν η εικόνα των ελληνικών πανεπιστημίων αλλά και η αίσθηση ανταποδοτικότητας που έχει ο μέσος πολίτης σε σχέση με τους πενιχρούς πόρους που διαθέτουμε στο σύστημα τριτοβάθμιας εκπαίδευσης στη χώρα μας, αν η φοιτητική μέρημνα ακουμπούσε κάθε νοικοκυριό και έκανε ουσιαστική αυτή την ορφανή συνταγματική επιταγή της παραγράφου 4 του άρθρου 16 του Συντάγματος που λέει ότι το κράτος ενισχύει τους σπουδαστές που έχουν ανάγκη από βοήθεια ή ειδική προστασία. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κλείνω με το εξής. Ζούμε σε μια περίοδο που οι πολίτες έχουν χάσει την εμπιστοσύνη τους στους θεσμούς της πολιτείας. Το είδαμε δυστυχώς πολύ πρόσφατα με πολύ οδυνηρό τρόπο στην υπόθεση των Τεμπών. Ολόκληρη η κοινωνία βρέθηκε στους δρόμους ζητώντας δικαιοσύνη και η κραυγή αγωνίας και οργής πήρε τη μορφή και εκατομμυρίων υπογραφών για να μην υπάρξει καμία συγκάλυψη, για να πληρώσουν οι ένοχοι, όποιοι κι αν είναι αυτοί. Μια κραυγή αγωνίας που βρίσκει δυστυχώς τείχος στο πολιτικό σύστημα της χώρας. Σύμφωνα με τις έρευνες της κοινής γνώμης, μόλις χθες, 8 στους 10 πολίτες βλέπουν συγκάλυψη σε αυτή την υπόθεση. Οφείλουμε να ακούσουμε, οφείλουμε να αφουγκραστούμε αυτή την κοινωνία. Οφείλουμε όμως και να την εκφράσουμε, την κοινωνία. Η Νέα Αριστερά λοιπόν θα είναι παρούσα και στη Βουλή και στους κοινωνικούς αγώνες. Θα συμβάλλουμε με όλες μας τις δυνάμεις στην αναζωογόνηση της δημοκρατίας. Φέτος, 50 χρόνια από την πτώση της Χούντας, 50 χρόνια από τη μεταπολίτευση, η Νέα Αριστερά, μαζί με τα κοινωνικά κινήματα, μαζί με τους νέους και τις νέες της χώρας μας, μαζί με τους πολίτες που αγωνιούν, που απογοητεύονται, που προβληματίζονται, που κινητοποιούνται όμως, θα πάρει κάθε δυνατή πρωτοβουλία για να φυσήξει ξανά πάνω από τη χώρα μας ένα φρέσκο αεράκι συμμετοχής και δημοκρατίας. Η Νέα Αριστερά, λοιπόν, όχι μόνο θα καταψηφίσει το σημερινό νομοσχέδιο, αλλά δεσμεύεται και δεσμευόμαστε ότι δεν θα δεχτούμε και τετελεσμένα και δεσμευόμαστε ότι θα δημιουργήσουμε όλα τα θεσμικά και κοινωνικά αντίβαρα για την προστασία του Συντάγματος και την υπεράσπιση του Δημόσιου Πανεπιστημίου. Και να είστε βέβαιοι ότι μια νέα προοδευτική πλειοψηφία θα καταργήσει αυτόν τον νόμο. Γιατί το Πανεπιστήμιο του μέλλοντός μας είναι ένα πανεπιστήμιο ποιοτικό, είναι ένα πανεπιστήμιο εξωστρεφές, είναι ένα πανεπιστήμιο σύγχρονο, είναι ένα πανεπιστήμιο κοινωνικά προσβάσιμο, είναι ένα πανεπιστήμιο δημοκρατικό. Και αυτό είναι το δημόσιο πανεπιστήμιο. Σας ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε τον κύριο Χαρίτση.